Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Ειρήνη και σήμερα θα φτιάξουμε μαζί καινούριο προζύμι. Το δικό μου είναι πλέον 3 χρόνων. Για να μπορέσω όμως να σας δείξω τη διαδικασία, το έκανα όλο από την αρχή. Θα το ετοιμάσουμε λοιπόν βήμα-βήμα, θα βλέπετε την καθημερινή του εξέλιξη και φυσικά θα δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Προσωπικά με ενθουσιάζει το γεγονός ότι μπορούμε μόνο με αλεύρι και νερό να φτιάξουμε κάτι τόσο δυνατό και ωφέλιμο για τον οργανισμό. Είναι πανεύκολο και θέλει μόνο λίγη προσοχή σε κάποιες λεπτομέρειες. Όλα αυτά θα δούμε σήμερα. Τα υλικά που θα χρειαστείτε είναι τα εξής. Αλεύρι καλής ποιότητας, νερό, αν έχετε φίλτρο βάλτε από εκεί, έναν δοσομετρητή, ένα μακρόστενο βάζο με καπάκι, μία ξύλινη ή πλαστική κουτάλα, κατά προτίμηση στενή, και μία στεγνή και καθαρή πετσέτα. Στο blog θα βρείτε και το άρθρο με τις οδηγίες και φωτογραφίες για κάθε μέρα. Ο σύνδεσμος είναι στο κουτί της περιγραφής. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη διαδικασία. Σε ένα βάζο με καπάκι βάλτε μισή κούπα αλεύρι και μισή κούπα νερό. Ανακατέψτε πολύ καλά. Να πάει παντού η σπάτουλα και να δημιουργηθεί αέρα στο μείγμα. Αυτό θα βοηθήσει πολύ στη ζύμωση. Ο δοσομετρητής φροντίστε να είναι ο ίδιος και για το αλεύρι και για το νερό και χρησιμοποιήστε τον κάθε μέρα. Καλύψτε με το καπάκι του βάζου. Μην το κλείνετε, απλώς βάλτε το από πάνω. Θέλουμε να είναι καλά καλυμμένο αλλά όχι κλειστό. Αφήστε το σε ζεστό σημείο για 24 ώρες. Τυλίξτε και με μία πετσέτα για να διατηρηθεί ζεστό. Φροντίστε το σπίτι να έχει σταθερή θερμοκρασία, περίπου στους 21 με 23 βαθμούς. Ο πάγκος της κουζίνας είναι συνήθως μία ασφαλής λύση. Όπως βλέπετε, από τη δεύτερη κιόλας μέρα έχουν δημιουργηθεί λίγες φυσαλίδες στον πάτο του βάζου. Όταν περάσει το πρώτο 24ωρο, πετάξτε το μισό και βάλτε πάλι τις ίδιες ποσότητες, μισή κούπα αλεύρι και μισή κούπα νερό. Καλύψτε ξανά και αφήστε για άλλες 24 ώρες. Ξανά βγάζετε το μισό και ακολουθείτε την ίδια διαδικασία. Αυτό θα κάνετε για 4 μέρες συνολικά. Επίσης, χρησιμοποιήστε ξύλινη κουτάλα για να ανακατέψετε και όχι μεταλλική. Εδώ σας δείχνω το μέρος που έβγαλα για να πετάξω και εδώ είναι το βάζο μετά από καλό ανακάτεμα. Αυτό είναι το βαζάκι μου την τρίτη μέρα. Εδώ πλέον είναι αισθητή η διαφορά. Και οι φυσαλίδες, ακόμα και μετά το ανακάτεμα, αυξάνονται σε σχέση με τις προηγούμενες μέρες. Όλες αυτές τις μέρες παραμένει στον πάγκο και σε σταθερή θερμοκρασία βέβαια. Και εδώ σας δείχνω και το παλιό προζυμάκι, το οποίο ετοιμάζεται για κρέπες σήμερα. Η τέταρτη μέρα δεν διαφέρει ιδιαίτερα, γίνονται όλα απλώς λίγο πιο έντονα.
Τώρα την 5η, 6η και 7η μέρα θα κάνετε το ίδιο ανά 12 ώρες. Προτείνω λοιπόν εξ αρχής να επιλέξετε μία στιγμή της μέρας που θα σας βολεύει το 12ωρο. Αν για παράδειγμα δουλεύετε, 8 το πρωί και το βράδυ είναι μία καλή ώρα κατά τη γνώμη μου. Την 5η και 6η μέρα βγαίνει περίπου το ίδιο. Και τέλος, την 8η μέρα, το προζύμι σας είναι θεωρητικά έτοιμο. Από εδώ και πέρα, προσπαθήστε να το χρησιμοποιείτε καθημερινά. Και αν δεν μπορείτε, τουλάχιστον ταΐστε το κάθε μέρα, πετώντας ένα κομμάτι από το παλιό. Έτσι θα δυναμώσει πολύ. Εγώ για να το δοκιμάσω, το χρησιμοποίησα αμέσως την επόμενη μέρα για να φτιάξω πίτσες και δούλεψε μια χαρά. Στην περιγραφή θα σας έχω άρθρα για εύκολες συνταγές με προζύμι, για το πώς να το ταΐζετε από εδώ και πέρα και πώς να φτιάξετε τα πρώτα σας ψωμιά. Είναι συνταγές που περιέχουν και μαγιά και προσωπικά με βοήθησαν πολύ στην αρχή. Αν όλα αυτά τα θέλετε και σε βίντεο, πείτε μου στα σχόλια και φυσικά για οποιαδήποτε άλλη απορία, αν μπορώ θα χαρώ να βοηθήσω. Όπως βλέπετε, η διαδικασία είναι πολύ απλή και αν τα κατάφερα εγώ, σίγουρα μπορείτε κι εσείς. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!